Γιατί ψήφω στη ΛΑΕ καταρχάς. Ξεκινάω λέγοντας ότι δεν έχουμε την αυταπάτη, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το σπίτι των λαών. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση της κινεζοποίησης των μισθών. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που αφαιρεί από τους λαούς κάθε δυνατότητα αυτόνομης άσκησης νομισματικής πολιτικής. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση του Συμφώνου της Σταθερότητας. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση του Μηχανισμού του ESM που έχει στην κυριολεξία στραγγαλίσει τη χώρα μας. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που έχει ψηφίσει εκείνες τις συμφωνίες που εγκλωβίζουν τους πρόσφυγες, τα θύματα δηλαδή των πολέμων που η Ευρωπαϊκή Ένωση υπέθαλψε σε μια σειρά χωρών και τώρα τους κλείνει τις πόρτες της, τους εγκλωβίζει σε κατάσταση κοινωνικής εξαθλίωσης, δημιουργώντας εκείνες τις εκατόμβες των πνιγμών που υπάρχουν είτε στο Αιγαίο, είτε στα ανοιχτά, είτε στα ύδατα έξω από τη Λιβύη. Συμμετέχουμε λοιπόν σε αυτές τις εκλογές, όχι όπως είπα γιατί έχουμε κάποια αυταπάτη ότι μπορεί να μεταρρυθμιστεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά ακριβώς για να αναδείξουμε αυτά τα προβλήματα, να ενισχύσουμε τις δυνάμεις της ριζοσπαστικής αριστεράς σε ένα ενιαίο μέτωπο αγώνα, ένα μέτωπο αγώνα το οποίο δεν μπορεί να είναι μόνο ελληνικό, αλλά πρέπει να έχει και διεθνείς διαστάσεις. Πατώντας κυρίως στη δυναμική, τη δυναμική που μπορούν να δημιουργήσουν αυτοί οι συσχετισμοί για την ανάπτυξη κινημάτων διεκδικητικών σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Διότι δεν πιστεύουμε ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το οποίο ούτως ή άλλως στερείται ουσιαστικών αρμοδιοτήτων, είναι αυτό το οποίο μπορεί να αλλάξει μια κατάσταση. Αυτό το οποίο μπορεί όμως να αλλάξει αυτή την κατάσταση είναι η ανάδειξη των προβλημάτων στην ευρωπαϊκή τους διάσταση και ο κοινός αγώνας για αυτά τα προβλήματα, ενάντια στην υπερλιτότητα που υπάρχει στο σύνολο της Ευρώπης και της οποίας η χώρα μας έχει πραγματικά αποτελέσει το πειραματόζωο, ενάντια στις πολιτικές των κλειστών συνόρων, ενάντια στην καταστρατήγηση της δημοκρατίας σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, ενάντια στην επαπειλούμενη άνοδο της ακροδεξιάς που βγαίνει και μέσα από το γεγονός ότι τα κόμματα του νεοφιλελεύθερου τόξου ουσιαστικά και της σοσιαλδημοκρατίας υιοθετούν στην πραγματικότητα ένα μεγάλο μέρος της ακροδεξιάς ατζέντας και με αυτόν τον τρόπο νομιμοποιούν ακροδεξιές αντιλήψεις. Για να διαμορφώσουμε λοιπόν αυτό το κοινό μέτωπο αγώνα και με μία πρόσκληση και σε όλες τις αριστερές δυνάμεις της χώρας μας για ενότητα και για ένα ενιαίο κατέβασμα, πρόσκληση που θα παραμείνει ανοιχτή μέχρι την τελευταία στιγμή, δίνουμε τη μάχη μας και κατεβαίνουμε σε αυτές τις ευρωεκλογές. Και η σημερινή μας επίσκεψη στη Μόρια, όπου για μια ακόμα φορά διαπιστώσαμε την ίδια αθλειότητα που ξέραμε ότι υπάρχει, μια αθλειότητα που εκπορεύεται και από τα κέντρα λήψης των αποφάσεων στις Βρυξέλλες, αλλά και από την ελληνική κυβέρνηση στην Ελλάδα, διαμέσου παραδείγματος χάρη της πλήρους υιοθέτησης της Αντιπροσφυγικής Συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας ΕΕ. Αυτή ακριβώς η αθλειότητα αποτυπώνεται σε αυτό που βιώνουν σήμερα οι πρόσφυγες της Μόρια, αλλά ταυτόχρονα είναι και ένας παράγοντας που συνειδητά οξύνει αντιθέσεις μέσα στην τοπική κοινωνία, δεν βοηθάει την τοπική κοινωνία να κατανοήσει το προσφυγικό πρόβλημα και με αυτόν τον τρόπο ρίχνει νερό στο μήλο ακριβώς της ακροδεξιάς των δυνάμεων που σήμερα λένε έξω οι πρόσφυγες. Εμάς σε αυτό το ζήτημα η θέση μας είναι καθαρή. Ανοιχτά σύνορα, πλήρης ένταξη των προσφύγων και των μεταναστών, γιατί και οι μετανάστες, πολλοί από αυτούς επί της ουσίας έχουν την προσφυγική ιδιότητα, δεν έχει και τόση σημασία αν πεθαίνεις από βόμβες ή αν πεθαίνεις από πείνα.
Η θέση μας λοιπόν είναι καθαρή. Αλληλεγγύη στους πρόσφυγες, ανοιχτά σχολεία για τους πρόσφυγες, πλήρης ένταξη στον κοινωνικό ιστό, ανοιχτά σύνορα, όχι η Ελλάδα το ποτήρι της Ευρώπης φρούριο όπως γίνεται αυτή τη στιγμή.